Γεια σε όλους. Λοιπόν, κάνουμε αυτό το βίντεο για να σας πούμε ότι σε αυτό το βίντεο θέλω να βάλετε σχόλια με προκλήσεις για έναν από εμάς, να μας προκαλέσετε για κάτι. Όχι αυτόν που κατέχει το κανάλι Sonic Plus Delta, εμάς. Μόνο εμάς. Όποιο άτομο θέλετε εσείς. Αν κάποιοι δεν γνωρίζετε το Sonic the Hedgehog, γενικά ξέρω εγώ τους χαρακτήρες, θα σας βάλουμε τα ονόματα στο τέλος. Αυτά. Αν είναι ευγενικό να βάλετε σχόλιο, ακόμη και αν είναι ένα άτομο που βλέπει τα βίντεό μας, αν θα ήταν ευγενικό να βάλει καμιά δύο σχόλια. Μας αρκούν και αυτά. Ναι. Θα μας ήταν ευγενικό. Ευγένειες. Σουτ. Ωραία guys. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Sonic the Hedgehog. Νομίζω ότι είμαι λίγο γνωστός. Νομίζω. Shadow. Παρατήστε με. Συνέχισε. Εγώ είμαι ο Tails. Και εγώ είμαι η Amy. Να ξέρετε ότι αυτά θα τα γράφει και στο βίντεο. Από κάτω, ξέρετε εσείς. Ευχαριστούμε που το είδατε το βίντεο. Bye!